απαντήσεις ή το παίζεις δύσκολη? Είχες πει να μην βιαστούμε και το έχω βγάλει εντελώς στο μυαλό μου. Με ξάφνιασες. Μαρώ. Ναι ή όχι? Ναι. Σπιτάκι. Πάντως κακός οι φίλοι των παιδιών σου εδώ στο εξιτήριο. Με εξέτασα και με βρήκε απολύτως υγιή. Πάω να κάνω μπάνιο. Ίσως τότε δεν πρέπει να έρθεις στα γενέθλια. Οι γιατροί είπαν προληπτικά να ξεκουραστείς. Αποκλείεται να μην πάω στα γενέθλια του αδερφού μου. Και σταμάτα να επηρεάσεις τα πράγματά μου. Μου αρέσουν έτσι. Ορέστη! Ορέστη, άνοιξε! Σοφία. Αυτοί που έβαλε να σε δειρούν. Ναι. Ορέστη, άνοιξε, το ξέρω ότι είσαι μέσα, σε είδα να μπαίνεις. Αρθούρε, δεν είμαι εδώ. Αφού σε είδα να μπαίνεις. Δεν έχει σημασία, πες κάτι, πες ότι αυτοκτόνησα. Ναι, γιατί θυμίζουμε για την εγκληματικότητά μου. Σου είπες το εσύ. Ορέστη, αν ανοίξεις, θα σπάσω την πόρτα. Ορέστη! Ο Ορέστης δεν είναι εδώ. Δεν μου λες, θα μου πεις με το καλό που είναι ή θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσω βία. Κινητό. Δεν είναι εδώ. Ναι, Ειρήνη, δεν μπορώ να σου μιλήσω αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να μην ξεχάσεις να φέρεις την τούρτα του αδερφού σου το βράδυ, εντάξει? Όχι βέβαια, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, είναι μια τούρτα σε σχήμα μπάλας που γράφει επάνω χρόνια πολλά φόντα. Ο τύπος θα είναι εκεί μέχρι τις 6. Ναι, παιδί μου, εκεί πηγαίνω τώρα που να είναι φτάνω. Έλα ρε Ορέστη, ένα πράγμα έχεις να κάνεις, να φέρεις την τούρτα. Ελπίζω να έχουμε που θα βάλουμε τα κεράκια το βράδυ. Ναι, σ' αφήνω τώρα γιατί προσπαθώ να παρκάρω, εντάξει, γεια. Σοφία, τι κάνεις? Να, Σοφία! Σοφία! Ορίστε. Α! Σταμάτα, ρε Σοφία! Α! Αρθουρέ! Φεύγεις. Πάω στο σχεδιαστήριο. Με πιέζει ο Καράβαμπας να του παραδώσω κάτι σχέδια μέχρι τη Δευτέρα και δεν έχω κάνει τίποτα. Θες να έρθω να σου κάνω παρέα? Αν έρθεις να μου κάνεις παρέα, δεν θα τελειώσω τίποτα. Έτσι κάνετε εσείς, κύριε Κατάρτζη, με τις κοπέλες. Τους κάνατε πρώτα γάμου και μετά τις εγκαταλείπετε. Τι σε καταλείπω, βρε χαζό. Έχω δουλειά, πρέπει να πάω. Καλά, πήγαινε. Να μαγειρέψω για βράδυ ή θα παραγγείλω στο σχεδιαστήριο? Σήμερα δεν μαγειρεύουνε. Θα βγούμε να το γιορτάσουμε. Είναι δυνατόν να είσαι τόσο τέλειος? Μόνο όταν είμαι μαζί σου. Μωράκι μου, σε χτύπησαν πολύ βράδυ του μπαμπά. Καπόσο. Αν δεν προλάβω την τούρτα θα με σκοτώσει η Ειρήνη. Εντάξει, αλλά μπορείς να μην τρέξεις τόσο πολύ. Βρε μωράκι μου, χίλια συγγνώμη. Δεν ήθελα να βάλω να σε χτυπήσουν. Αλλά ξέρεις τι έπαθα. Μόλις είδα εκείνες φωτογραφίες, θόλωσα τελείως. Έλα τώρα σε φίλη στο μωράκι σου να γίνεις καλά. Σοφία! Σοφία, τι κάνεις? Σταμάτα έξω να γίνεις καλά. Σοφία, σκοτώ! Ορέστη, πρόσεχε, θα σκοτωθούμε! Σοφία, τι κάνεις?
Κοριτσάκι μου, κατάλαβες ότι παραλίγο να μας σκοτώσεις. Αρκετά πια! Συγγνώμη. Δεν ήθελα να σου φωνάξω. Πήγαινε σπίτι, θα σου πάρω τηλέφωνο αύριο, εντάξει. Θα πάρω την τσάντα μου. Ναι. Την τούρτα, ρε! Παρακαλώ. Στις 19 Δεκεμβρίου παντρεύομαι. Συγχαρητήρια. Να σου πω, το γαμπρό το βρήκες ή απλά έκλεισες στην εκκλησία? Ηλίθιο. Ο Πέτρος μου ζήτησε να παντρευτούμε. Εσύ κι εγώ. Ο Πέτρος κι εγώ. Έλα ρε, σπυροκόψε την πλάκα τώρα. Τα έχω παίξει, έχω μουδιάσει ολόκληρη. Πες κάτι κι εσύ. Συγχαρητήρια, Μάρο μου, αυτό είναι υπέροχο. Σοβαρά τώρα αυτό έχεις μόνο να μου πεις? Μάρο, αυτό είναι υπέροχο? Κανονικά θα έπρεπε να ουρλιάσεις και να χοροπηδάς από τη χαρά σου. Θα το έκανα, αλλά είμαι στο τραμ. Τσακίσου και έλα σπίτι. Ο Πέτρος λείπει σε δουλειά. Και σε κάποιον θα πρέπει να δείξω το δαχτυλίδι μου. Κατέβα και πάρε ταξί, κερνάω εγώ. Δηλαδή, θα πληρώσεις για την παρέα μου? Ναι, τόσο απελπισμένη είμαι. Άντε, έλα. Οκ, σε κλείνω. Γεια, τι γίνεται? Γεια, δεν σε είδα να κατεβαίνεις. Ναι, κατέβηκα τελευταία στιγμή. Πάμε για ένα καφέ. Ξέρω ένα ήσυχο μέρος εδώ στη Γλυφάδα. Ωραία, πρέπει να πάω να δω μια φίλη μου. Δεν γίνεται μια άλλη μέρα? Όχι. Γλυφάδα. Λέγεται. Γεια σου, μαμά, τι κάνεις? Ποιος είναι? Η κόρη σου είμαι, μαμά, η Μάρο. Τι κάνεις? Α, εσύ είσαι, παιδί μου, μια χαρά είμαι. Να σου πω, θες κάτι? Γιατί πρέπει να πάρω δώρο της αδερφής σου για το καινούργιο της αυτοκίνητο. Πήρε η Αλεξία αυτοκίνητο. Πριν 2 μήνες την είχε πάει ένα αντιθέσιο. Από την εταιρεία της, παιδί μου, τα πήγε τόσο καλά που της κάνανε δώρο ένα καταπληκτικό 4x4. Είπαμε να το γιορτάσουμε. Να βγούμε οικογενειακός. Οικογενειακός. Κι εγώ? Ήθελες να έρθεις? Δεν ξέρω. Πάντως καλό θα ήταν να το προτείνει κάποιος. Αχ, Μάρο μου, πρέπει να σε κλείσω. Δεν μπορώ να μιλάω στο κινητό και να περπατάω στο δρόμο ταυτόχρονα. Αν θέλεις να έρθεις, θα σε πάρουμε από το κινητό και θα σου πούμε που είμαστε. Εντάξει, μαμά. Παρεπιπτόντως, να σου πω ότι ο Πέτρος μου ζήτησε να παντρευτούμε. Αλήθεια? Αυτό είναι υπέροχο, παιδί μου, μπράβο. Μου φύγε ένα μεγάλο άγχος. Άγχος? Βέβαια. Από τότε που αυτός ο άχρηστος ο πατέρας μας παράτησε και παραθερίζει στο Λονδίνο μετά της γκόμενας, έχουν πέσει όλες οι ευθύνες σε μένα. Και εδώ που τα λέμε, έφτασες και εσύ 28 χρονών. Και η Αλεξία έχει φτάσει 30. Μα δεν ανησυχώ για την αδερφή σου. Αυτή έχει τα λεφτά της, την καριέρα της. Εξάλλου η Αλεξία είναι σωστό φωτομοντέλο. Τι ανάγκη έχει αυτή? 2 προτάσεις γάμου της κάνουν κάθε μέρα. Όποτε θέλει παντρεύεται. Καλά, καλά, μαμά, εντάξει, μη σε καθυστερώ. Χαίρομαι που χάρηκες. Ναι, παιδί μου.
Φεύγω τώρα γιατί με περιμένει η αδερφή σου. Α, άντε, συγχαρητήρια. Ο συνδρομητής που καλέσατε έχει πιθανόν το τηλέφωνό του απενεργοποιημένο. Έλα ρε Σπύρο, πού είσαι? Παρακαλώ, καλέστε. Επιτέλους. Κάνεις το μεγαλύτερο λάθος στη ζωή σου. Αυτή είναι η Ράνια, η φίλη μου από τη δουλειά. Δεν μπορώ βέβαια να πω ακριβώς ότι είναι φίλη μου, γιατί δεν συμπαθούμε ιδιαίτερα η μία την άλλη. Δεν είναι εδώ αυτός. Αυτός έχει όνομα, Ράνια. Και όχι, δεν είναι εδώ. Η μητέρα σου συμφωνεί. Η μητέρα μου γιόρτασε το καινούριο αμάξι της αδελφής μου. Πάντως βρήκε χρόνο να μου πει ότι χαίρεται και ότι δεν περίμενα να τον τυλίξω τον Πέτρο, γιατί μου πέφτει πολύς. Η μάνα σου είναι ηλίθια. Η Ράνια έχει και τα καλά της σημεία. Σιγά μη σου πέφτει αυτός πολύς. Εγώ σαν φίλη ένα έχω να σου πω. Αυτός ο γάμος θα είναι και η καταστροφή σου. Ράνια, μην αρχίζεις. Θέλω να σου πω ότι είσαι λύση ανάγκης. Τηλεφώνησα σε όλους τους φίλους μου και κανείς δεν ήταν σπίτι. Ήσουν η μόνη που ήμουν σίγουρη ότι Κυριακή απόγευμα θα είσαι σπίτι. Αχα. Ο Θεός σε φύλαξε και δεν βρήκες κανέναν από τους ανεγκέφαλους φίλους σου να σου πούν και συγχαρητήρια από πάνω. Σαν να βλέπεις τον ποντικό στη φάκα. Αχ, τυχερούλη. Θα φας και καμαμπέρ. Χάλια το κυροπήγιο. Πέτα το. Μ' αρέσει το καμαμπέρ. Καλά. Κράτα το καμαμπέρ. Το κυροπήγιο πέτα το. Συγγνώμη, τι κάνεις εκεί? Ψάχνω για στοιχεία. Στοιχεία γιατί? Κοίταξε να δεις, Μάρο. Όλοι οι άντρες είναι απατεώνες. Μπορεί στην αρχή να φαίνονται καλοί. Αλλά πίστεψέ με, στην πορεία θα στη φέρουν. Και αυτό δεν στο λέω με την επιπολαιότητα μιας πικρόχολης γκόμενας που τη φτύσανε και κλαίγεται, αλλά στην ουσία ψάχνει τον καινούριο. Αλλά με την πείρα μιας γυναίκας που την έχει πατήσει ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Και δεν θέλω να σε δω να παθαίνεις τα ίδια. Εντάξει, δεν διαφωνώ εντελώς μαζί σου, αλλά ο Πέτρος δεν είναι σαν όλους τους άλλους. Ναι. Όλες έτσι νομίζετε. Ότι βρήκατε την εξαίρεση στον κανόνα. Αυτή είναι η παγίδα που σας έχουν πουλήσει. Δεν υπάρχει εξαίρεση στον κανόνα, κατάλαβες? Να σου πω, μπορούμε να πιούμε ήρεμα τον καφέ μας και να μου αποδείξεις μετά ότι ο Πέτρος είναι κάθαρμα σαν όλους τους άλλους? Μπορεί να ακούγομαι σαν ιστερική λεσβία, αλλά δεν είμαι. Απλά θέλω να σε σώσω. Αυτό είναι όλο. Οκ. Τώρα καφές. Άγχος για την καταστροφή που με βρήκε αργότερα. Καλά. Αλλά μετά θα ψάξω και το γραφείο του. Ένας από τους λόγους που η Ράνια δεν είναι ακριβώς φίλη μου είναι ότι έχει θεωρίες. Θεωρία νούμερο 1. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι σαν το τάβλι. Πόρτες, πλακωτό και φεύγα. Τα παιχνίδια εναλλάσσονται ανάλογα με τη φάση της σχέσης και τα άτομα που την απαρτίζουν. Όμως, όπως σε κάθε παιχνίδι, ένα πράγμα είναι βέβαιο. Κάποιος κερδίζει και κάποιος χάνει. Θεωρία νούμερο 2. Ο χωρισμός μας από έναν άντρα πρέπει να αντιμετωπίζεται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζουμε την καθημερινή μας αφόδευση. Πατά 2 φορές το καζανάκι για να βεβαιωθείς ότι η κουράδα έχει φύγει μια και καλή από τη ζωή σου. Θεωρία νούμερο 3. Το τάβλι περιέχει κρυπτογραφημένους κώδικες κοινωνικά επιβεβλημένης συμπεριφοράς. Είναι πασιφανές ότι έχει κατασκευαστεί για να ευνοεί τις διάδες. Δεν καταλαβαίνω τι ζόρι είναι αυτό που τραβάς με το τάβλι. Γιατί, υπερβάλλω? Το τάβλι δεν είναι η πλήση εγκεφάλου του δυτικού πολιτισμού, Ράνια μου, είναι απλά ένα παιχνίδι. Πόσο αφελής είσαι? Δεν είμαι εγώ αφελής, εσύ είσαι παρανοϊκή. Πάρε παράδειγμα τις πόρτες που παίζουμε τώρα. Ωραία, τι έχουν οι πόρτες? Καλά, δεν λαμβάνεις κανένα από τα υποσυνείδητα μηνύματα που καρφώνεις στον εγκεφαλό στο συγκεκριμένο παιχνίδι? Με συγχωρείς, Ράνια μου, αλλά εμένα το συγκεκριμένο τάβλι δεν μου μίλησε ποτέ. Δεν ξέρω, ίσως να μην τόσο κοινωνικό στο δικό σου.